Είμαι ο Βασίλης ο Βόμβας και είμαι υπεύθυνος marketing της εταιρείας Original Hair Business. Σήμερα το θέμα μας είναι πώς μπορούμε να είμαστε ανταγωνιστικοί. Αυτό τουλάχιστον προσπαθούν πάρα πολλοί επαγγελματίες. Η δική τους διαφήμιση, η δική τους υπηρεσία να περάσει καλύτερα στα μάτια των καταναλωτών. Για να μπορέσει να γίνει αυτό χρειαζόμαστε τη βοήθεια του marketing υπηρεσιών. Όχι απλά το marketing, να κάνουμε marketing. Είναι πολύ βασικό η υπηρεσία που παρέχουμε να φαίνεται διαφορετική στα μάτια του καταναλωτή. Όταν όλοι μιλάμε για κούρεμα και όλοι δείχνουμε κεφάλια στο Facebook ή οπουδήποτε, αυτό δεν είναι marketing. Αυτό απλά προβάλλουμε μια υπηρεσία την οποία κάνουμε. Όταν λοιπόν θέλουμε η δική μας υπηρεσία να φαίνεται διαφορετική, να αξιολογηθεί διαφορετικά από τους καταναλωτές, θα πρέπει να ντυθεί και διαφορετικά. Γιατί εάν οι υπηρεσίες εμφανίζονται ίδιες σχεδόν όλες και απλώς το κίνητρο είναι ότι εγώ έχω σπουδάσει ή έχω αυτή την εξειδίκευση κτλ., αυτό δεν αρκεί μόνο. Ο καταναλωτής ενδιαφέρεται και θέλει να ακούσει το όφελος που πρέπει να έχει αυτός. Άρα οι υπηρεσίες στείνονται διαφορετικά. Δημιουργούμε δηλαδή καινοτομία στις υπηρεσίες. Βασιζόμαστε πάνω στην εμπειρία του πελάτη, πάνω στο marketing των υπηρεσιών, δημιουργούμε καινοτομία, δημιουργούμε διαφορετική προσέγγιση καταναλωτών. Εάν λοιπόν και η δική σας επιχείρηση θέλετε να την διαφοροποιήσετε, να παρέχετε πιο καινοτόμες υπηρεσίες, επικοινωνήστε μαζί μου, να μιλήσουμε προσωπικά, να γνωρίσω την επιχείρησή σας και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Ευχαριστώ πολύ.